Σας είπα περιμένετε κυρία μου, σας παρακαλώ περιμένετε. Ελληνικά ομιλώ. Περιμένετε κύριε, σας είπα. Περιμένετε. Δεν καθόμαστε κυρία μου. Δεν καθόμαστε. Περιμένετε. Ορίστε. Μάλιστα. Παρασκευόπουλες. Δεν μου λέτε κύριε Παρασκευόπουλε, πιστοποιητικό γεννήσεως πέρατε? Μα δεν μου είπατε ότι χρειάζεται. Αν δεν σας είπαν ότι χρειάζεται. Άρα δεν έχετε κύριε Παρασκευόπουλε. Δεν έχω. Έχετε ή δεν έχετε πιστοποιητικό γεννήσεως κύριε Παρασκευόπουλε? Σας παρακαλώ, έχουμε και δουλειά, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν έχω. Αν είχατε όμως μαζί σας, προφανώς θα είχατε ένα πιστοποιητικό γεννήσεως, το οποίο όμως τώρα δεν έχετε. Μάλιστα. Στυλό έχετε κύριε Παρασκευόπουλε? Όχι, δεν έχω. Κοντιλοφόρο? Ούτε. Σας παρακαλώ πηγαίνετε να φέρετε ένα κοντιλοφόρο, ένα πιστοποιητικό γεννήσεως και ελάτε σας παρακαλώ κύριε. Πηγαίνετε κύριε Παρασκευόπουλε. Ο επόμενος. Μάλιστα. Μάλιστα κύριε Ελαφίνα. Να μου λέτε κύριε Ελαφίνα, δήλωση του νόμου 105 κάνατε? Όχι. Εγχείρηση σκολικοειδίκηδος κάνατε κύριε Ελαφίνα? Δεν έχω κάνει. Μάλιστα. Εμετό? Ούτε. Μάλιστα. Καλά. Πηγαίνετε να κάνετε εμετό και ελάτε αύριο πρωί κύριε Ελαφίνα. Ο επόμενος. Ορίστε. Δεν μου λέτε δεσποινής μου, έχετε πιστοποιητικό ότι δεν χρωστάτε στην εφορία? Μα κύριε μου, γι' αυτό είμαι εδώ πέρα, για να μου δώσετε εσείς ένα πιστοποιητικό ότι δεν χρωστάω στην εφορία. Μα τι λέτε κυρία μου, είναι δυνατόν εμείς σαν εφορία να σας δώσουμε ένα πιστοποιητικό ότι δεν χρωστάτε στην εφορία, όταν δεν μας φέρατε ένα πιστοποιητικό που αποδεικνύει ότι δεν χρωστάτε στην εφορία? Μα... Τι μα κυρία μου, σας παρακαλώ πηγαίνετε και φέρτε μας ένα πιστοποιητικό ότι δεν χρωστάτε στην εφορία. Σας παρακαλώ. Πηγαίνετε. Ο επόμενος. Εσείς τι θέλετε παρακαλώ? Μια υπογραφούλα κύριε Διευθυντά και καθαρίσαμε. Μάλιστα. Χαρτόσημα έχετε? Καλά χαρτόσημα δεν έχω. Οργανωμένο είμαι ρε παιδί μου. Έχετε. Πώς δεν έχω ρε παιδί μου, απ' όλα έχω. Οργανωμένος είμαι. Είναι δυνατόν να μην έχω? Δεν μου λέτε, υπεύθυνη δήλωση του νόμου 105 έχετε? Τι έχω ρε παιδί μου, σου λέω οργανωμένος. Ταυτότητα έχετε? Και ταυτότητα έχω. Όταν λέμε οργανωμένος ρε παιδί μου, εννοούμε οργανωμένος. Δεν μου λέτε πιστοποιητικό γεννήσεως, βιβλιάριο ασθενείας, εκλογικό βιβλιάριο, εκαθαριστικό εφορίας, φορολογική ενημερότητα, απόδειξη πληρωμής τελών κυκλοφορίας, πιστοποιητικό από τον παπά της ενορίας ότι είστε η ζωή έχετε? Αυτά κι άλλα τόσα έχω ρε παιδί μου. Καλά μιλάμε για την οργάνωση. Έτσι Και βέβαια, αφού είμαι οργανωμένος. Καλά σώσκησα Ναι. Δεν μου λέτε ώρα έχετε? Ώρα δεν έχω. Καλά ανοργάνωτοι είμαστε. Τι ώρα είναι αγαπητέ μου? 1:30. 1:30 Δυστυχώς σχολιάσαμε αγαπητέ μου. Ελάτε αύριο. Εμείς είμαστε πιο οργανωμένοι. Πώς ήρθαν οργάνωτος ρε παιδί μου πάλι.